Ποιος? Ναι, δηλαδή. Τίποτα, όλη την ώρα γελάει, δεν πειράζει, γελάει. Σιγά μας τρακάρεις, Δημήτρη, με τη φόρα που έχεις πάρει. Και μας βουλιάξεις. Τι θες, ποδόφρενο. Άλλο. Αέρα θέλεις, τι θέλεις, δεν κατάλαβα. Έλα, περιμένετε όλοι εδώ να πάμε μαζί. Έλα, τι περιμένετε ρε που πάνε, να το πάνε που πάνε. Ένα λέιζερ θα βολευόσουμε τώρα. Τα παρακαλά τα φυσήξα κάνει τα αγώνα σήμερα. Ηλίας, 702, δεν είναι ο Ηλίας. Κάπτεν! Πολύ φοραμπουφόρ έχει, μιλάνε γιατί. Ηλία! Κούκου! Ωραία. Δεν μιλάει. Ηλία, κάνει τη σκότα διπλή. Δεν είναι ο δικός μου. Πάμε και μπροστά. Τώρα μπροστά, μπορεί να είναι τους τελευταίους. Μπράβο. Δεν πεις προς την πλάτη ξαφνικώς. Από το κάθισμα. Κάτσε εδώ. Κάτσε εκεί μπροστά. Όνομα, τι είναι αυτά. Είναι στον πόνο μέχρι τον Άγιο. Είναι του φούβου. Όπως είσαι, μια χαρά είναι. Να λασκάρεις πανί γιατί πάμε πρίμα. Κι άλλο. By the Lee. Γεια σου, μιστερ. Και θα κάθεσαι στο διαχωριστικό δίπλα. Εντάξει.